Καλησπέρα με παιδιά, θα πούμε τη μία επειδή βαριέμαι να κάνω intro. Καλώς ήρθατε σε ένα ακόμη βίντεο μου, γιατί έτσι γουστάρω, είπα να κάνω ένα βιντεάκι. Λογικά τη μέρα που θα ανεβεί αυτό θα είναι Παρασκευή. Τώρα το καταγράφω αυτό Τρίτη, οπότε εκεί καταλάβετε. Ναι, γενικά ο χρόνος στο YouTube δεν είναι τόσο ίδιος το χρόνο που βλέπετε εσείς. Οπότε ναι. Είμαι Platinum 3. Το βάζει. Είδατε, είμαι καλύτερος από την προηγούμενη φορά. Είμαι καλύτερος. Προσπαθώ να γίνομαι καλύτερος. Εντάξει, έπεσα. Επειδή εντάξει, είχα χάλει συμπαίχτες φάγανα. Εγώ είμαι πάντα καλός στο Rocket League, okay? Πάντα καλός είμαι. Πάντα μα πάντα. Φωτικά. Ναι, είμαι αρκετά καλός. Οπότε, ναι. Βάλουμε και δεύτερο γκολάκι, εύκολα τα πράγματα. Λογικά θα το πάρουμε άμα δεν κάνουμε καμιά βλακεία. Το save. Τι ήταν αυτό το θέμα? Άμα την πετάξει, το χάσει. Οπότε ναι. Πάρε. Θα προσπαθώ να ανεβάζω καθημερινά βίντεο, επειδή τώρα είναι και εξετάσεις, οπότε ναι, όπως δεν καταλαβαίνετε κάποιοι. Διαγωνίσματα, εντάξει τελειώνουν, αλλά κάτι υπομονή, είναι άλλη μια εβδομάδα ή κάτι μέρες και 2 μέρες. Είναι άλλες. Σε μέρες μάθησης είναι, πώς είναι, είναι περίπου 5, είναι 5 μέρες. Οπότε κάντε υπομονή, φτάνουν τα Χριστούγεννα, μια καλή χρονιά εύχομαι σε όλους, με το καλό. Καλά ευχαριστούμε γιατί βασικά, επειδή δεν έχει φτάσει καν πρωτοχρονιά, οπότε είμαι λίγο βλάκας. Ναι, είπα, έξω να πάει μπάλα, έξω και έξω να πάει, αλλά... Τι, δεν ακούμπησα τείχο παίχτης μου. Πάλι καλά. Πέρα, το βάλω αυτό το γκολ. Θέλω να μου γράψετε σε σχόλια, άμα γράψετε, αυτοί οι 4 φορές subscribers, okay. Να μου γράψετε άμα θέλετε, και άμα δεν γράψετε, εντάξει, θα αποφασίσω εγώ, γιατί okay. Να μου γράψετε τι παιχνίδι θέλετε να κάνω για επόμενο βίντεο, εκτός από Rocket League. Γιατί εντάξει, είμαι gaming, όχι Rocket League. Το channel είμαι gaming channel, οπότε ναι. Οπάρε, τι έκανα αυτός. Έλα. Ωραία, τον ήπιαμε. Τον ήπιαμε, δεν προλαβαίνω. Ναι, δεν πήγε τόσο καλά αυτό. Γενικά έχω παιχνίδια πως Hollow Knight, Elden Ring, Cuphead, FIFA 20. Εντάξει, είσαι λίγο πίσω Άγγελε, αλλά ναι, τι να κάνουμε. Δεν έχω πάρει άλλο, αλλά εντάξει, why not. Δεν θα έχει πλάκα, πιστεύετε? Οπότε ναι. Τον ήπιαμε, ισοφαριστήκαμε.
Πρέπει. Έλα, πού το είδα. Καλό ήταν. Καλό ήτανε. Μπράβο στον τύπο. Ωραία, πάσα. Ναι, έχω παιχνίδι, έχω χρόνο, δεν είναι όπως είπα, έχω FIFA 20, God of War, το Ragnarok και το 4. Έχω πραγματάκια, άμα θέλετε να κάνουμε. Έχουμε σχέδια μελλοντικά, μπορώ να κάνω κάποια σειρά με Horror Night. Οπότε πείτε μου, άμα θέλετε κάτι τέτοιο. Όχι, μη, μπράβο. Όχι. Δεν είχα boost, πότε το πήρα το boost, τον ήπιαμε. Όλα, όχι όλα Μίκο. Πάρ' το ωραίο γκολ, ο φίλος με βοήθησε. Ο αντίπαλος, γιατί εγώ εντάξει. Το βάζω για να μην το κάνω. Δεν πειράζει, το πήραμε παιδιά, το πήραμε. Εντάξει, είδατε, έβαλα γκολάκια, δεν είμαι τόσο άχρηστος. Okay. Ναι, και Diamond, πήγα Diamond 1. Είδατε, άντε, ρέβηκα. Θέλω να παίξουμε αυτό και ένα ακόμη. Γιατί έτσι γουστάρω και δεν με νοιάζει ψήσεις. Πλάκα κάνω πριν σας είπα αφού να μου σχολιάσετε, να μου πείτε στα σχολεία τι πάνω θέλω να κάνω, οπότε ναι. Το βάλε. Όχι, το χάσε. Σκάσει κάτω. Όχι γάμο, πάνω σκάσει, όχι κάτω. Το βάλα. Όχι ρε, τι. Σκάραμπο άλλος, τέλος πάντων. Καλό μεθυσμένο είναι. Πάρε. Δεν είμαι άχρηστος. Ευχαριστώ μπρο. Τον έσπρωξα. Ρε, πέτα την. Ωραίος. Ρε, πέτα την. Το καριόλι. Πάρ' το, δεν την περνάμε έτσι, παιδάκια μου, δεν την περνάμε έτσι, τη μπάλα. Αυτό είναι επικίνδυνο. Ποτέ με την μπάλα, πετάω την μπάλα έτσι. Τι έκανα ρε. Τον ήπιαμε ρε μπρο, τον ήπιαμε μπρο, τον ήπιαμε. Μαλάκα, κι εγώ ήθελα για μια φορά αλτρουιστής. Τι, ρε μαλάκα, πήγαινε στην πέμη σου για... Τι κάνεις γαμώτο. Έχω ηλίθιο συμπαίχτη ρε φίλε. Βασικά όχι, δεν ρωτάω. Έχω ηλίθιο συμπαίχτη ρε φίλε. 6 μπάλα ρε, 6 να φύγει κολόμπα. Πέτατε πέρα γιατί δεν με βλέπω. Μαλάκα, είναι το δικός μου είναι άχρηστος. Πέρε, κοίτα τι κάνει. Πέρε, γάμο του.
Δεν πειράζει. Φυσικά και πειράζει, αλλά δεν πειράζει. Έλα, κάτι βλάκι. Δεν έχει boost. Gang, boy! Έγινε το dunk. Τον έκανα dunk από πάνω. Το την κάρφωσα, δεν το κούμπο. Μου τώρα το έχεις. Και το χειρότερο γκολ. Ναι. Εντάξει, μπορεί να βγει λίγο μεγαλότσικο αυτό το βιντεάκι, αλλά δεν πειράζει. Ελπίζω το δείτε όλο, για να μην βαρεθείτε στα πρώτα 8 λεπτά. Γιατί γι' αυτό το πάνω από 8 λεπτά το βίντεο. Άντε, πώς το έβαλα έτσι, ρε, αν είναι ποτέ δυνατόν. Αν είναι ποτέ δυνατόν. Όχι, μου το έσωσε. Το φοβάμαι πρέπει αυτόν. Τη βλακία μου πρέπει να μου την κάνει. Βασικά μου την έκανα, μου το έβαλε. Απίστευτο κουτ. Μαλάκα το κουτ. Το κουτούλησα. Πόρε. Πάω στην και λέω κι εγώ δεν πετύχω, πήγε από πάνω το τράκαρ το δικό μου. Αυτά είναι καλά του ροκυλίκα, αυτά είναι τα καλά. Πώς, τι, που, γιατί. Σαμα. Θα τους κάνω. Αν είναι πότε δυναμώνω. Δεν στρίβω. Τι σώζει. Τι κάνει ο δικός μου, τι κάνει. Πάρ' το γάμο. Δεν είμαι άχρηστος, εντάξει, άντε. Δεν έχω boost, είδατε. Αυτό το boost, δεν έχω boost. Δεν έχω Έλα, πήδα. Τι πασάρ. Όχι, γάμο, ήταν και δύσκολο. Εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο. Τη γωνία που θα βαρούς, εντάξει, ήταν λίγο δύσκολο. Έλα, τον κατέστρεψα. Ωραίος. Κακός, πολύ κακός. Α, την τύχη μου. Τι κάνω εκεί. Στα παρτσακλά. Σουτ. Τι κάνει. Οκ. Νομίζω θα πάω να τη σουτάρω. Να είμαι MVP κάτι πάει. Ωραία, πάμε ένα τελευταίο. Πάλι box. Είμαι τόσο καλός που θέλω μου δεν box. Λέω εντάξει, κρύβα το παιδί. Αρχείο, μαλάκα, τι όνομα είναι αυτό. Speed. Ωραία. Γαμώ. Μην με πρόχνεις γαμώ. Ωραίος. Του πήρε το boost. Όχι ρε μαλάκα. Γιατί μπαίνεις στη μέση γάμο. Μπαίνεις στη μέση όταν σουτάρω.
Ωραία, την πέταξα την άλλη. Θα πέσει απότομα, έλα. Όχι, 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 όχι. Εδώ, μπράβο. Τι είναι αυτό. Έλα γάμο το. Ωραίος. Ό,τι να κάνω. Fuck. Όχι ρε μαλάκα. Τι κάνεις. Απίστευτο το χάσαμε αυτό το γκολ. Ω, πάλι και αυτοί είναι κατσαπουλιάδες. Ω, πάλι καλά για εμείς είμαστε κατσαπουλιάδες. Όχι, το βάλα. Μαλάκα. Τι έγινε εκεί, Θεέ μου. Πώς τον πάρει αυτός. Πες. Όχι. Just trust me. Εντάξει, θα βγω copyright. Οπ. I got your whip. Α, την τύχη μου δεν τον πέτυχα. Δεν μου πήρε το boost. Αυτά είναι. Αυτά είναι. Center. Οπ. Λάτο. Γκολ. Όχι ρε φίλε, πήγε πολύ ψηλά. Αναμενόμενο. Το φάγαμε. Fuck. Βλακία μου. Δεν έπρεπε να πάω, αλλά άμα δεν πει... Χάμω. Κοίτα πως με πέταξε ρε φίλε. Κοίτα. Καλά. Κοίτα πως με πέταξε. Βλακία μου. Όχι, όχι, μη με αφήνεις τώρα. Μη με αφήνεις τώρα. Μη με αφήνεις τώρα. Όχι, γάμο. Ωραία, θα σου καθυστερήσω. Όχι. Το μάρκαρα. Την πέταξε, ωραίος. Συνέχισε εδώ. Το έχεις. Όχι, γάμο το. Ωραία, блядь. Ой, блядь. Ой, блядь. Το πέταξε. Το πέταξε, λέει. Μπράβο. Το λούσι αυτός λίγο εδώ. Για λίγο θα ακουμπήσει το κάρι, θα τόσο ήλιος. Πολύ περίεργο. Αυτό το μάτσο. Δηλαδή έχει φάση, έχει απ' όλα. Πάρ' το! Τι έκανε ρε. Τι πας έκανε Θεός. Πω, αριστουργικό. Τι. Αριστουργηματικό. Άντε μπράβο το πω. Ήταν ένα ποίημα αυτό το γκολ από τη μεριά μας. Βάει και το συμπαίχτα μου. Έλα, γύρνα το. Κάναμε pinch. Όχι. Τον τρακάρα μαλάκα. Και αυτό το είχα στο μυαλό μου, λέω, θα το τρακάρω. Ναι, λέω και θα το τρακάρω εκεί και θα γίνει. Όχι!
Πω. Πίνση ήταν, τι ήταν. Απίστευτο. Πω, πήγε τάπα, μιλάμε. Εντάξει, και αυτό ήταν το βίντεο, το σημερινό, που θα ανέβει την Παρασκευή. Σήμερα που το βλέπετε δηλαδή, μπορείτε να το δείτε 8 χρόνια μετά. Τι πήγαμε, ανεβήκαμε, δεν ανεβήκαμε, Diamond 1, sorry, Division 2, αρχικά καλά ανέβηκα από το Platinum 3 Division 4, οπότε αυτά. Θα σας υπενθυμίσω να κάνετε like, εγγραφή και ένα σχόλιο, όπως σας είπα, να μου πείτε κάποια παιχνίδια να παίξω. Σας έχω κάποιες επιλογές, άμα θέλετε λίγο Elden Ring, Hollow Knight, Cuphead, FIFA, τα God of War το 4 και από το 3 μέχρι το Ragnarok, Red Dead, δηλαδή Need for Speed, Gran Turismo, Motorfest, έχετε επιλογές δηλαδή, άμα θέλετε πείτε μου στα σχόλια. Οπότε αυτό το βίντεο. Γεια σας.